Η Ιουγκοσλαβία του Τίτο, η πολιτική ιστορία, οι επιρροές στην αυτοκινητοβιομηχανία και οι σχέσεις με την Ελλάδα. Η Ιουγκοσλαβία, κατά τη διάρκεια της ηγεσίας του Ιωσήφ Τίτο, υπήρξε μία από τις πιο μοναδικές και ενδιαφέρουσες χώρες της Ευρώπης του 20ου αιώνα. Ιδρυμένη το 1945, μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η χώρα υπήρξε μια σοσιαλιστική ομοσπονδία που ανέπτυξε τη δική της ξεχωριστή πορεία σε σχέση με άλλες χώρες του σιδηρού παραπετάσματος, έχοντας ισχυρές πολιτικές, κοινωνικές και οικονομικές σχέσεις με τη Δύση και τη Σοβιετική Ένωση ταυτόχρονα. Ο Τίτο και οι πολιτικές σχέσεις με τη Σοβιετική Ένωση. Ο Ιωσήφ Τίτο, γεννημένος στην Κροατία, είχε καθοριστικό ρόλο στη διαμόρφωση της Ιουγκοσλαβίας μετά τον πόλεμο. Από την αρχή της ηγεσίας του, ο Τίτο επιδίωξε να διατηρήσει την ανεξαρτησία της χώρας του από την Σοβιετική Ένωση και τον Στάλιν. Αν και αρχικά υπήρξε σύμμαχος των Σοβιετικών, η πολιτική του Ιουγκοσλάβου ηγέτη απέναντι στις Σοβιετικές δυνάμεις άλλαξε ριζικά το 1948, όταν ο Στάλιν προσπάθησε να εξασφαλίσει μεγαλύτερη πολιτική και οικονομική επιρροή στη Ιουγκοσλαβία. Ο Τίτο αντέτεινε τη σκληρή του στάση, επιδιώκοντας μια πολιτική μη ευθυγράμμισης και ανεξαρτησίας, ενώ η Ιουγκοσλαβία αποτέλεσε ένα από τα ιδρυτικά μέλη του κινήματος των Αδέσμευτων, μια συμμαχίας χωρών που επιδιώκαν την ουδετερότητα στον ψυχρό πόλεμο. Ο Τίτο, παρά τη φαινομενική του σύγκρουση με τους Σοβιετικούς, κατάφερε να διατηρήσει ένα διπλωματικό και οικονομικό ρόλο ισχυρότατο, όχι μόνο στην Ευρώπη αλλά και στον κόσμο. Η Ιουγκοσλαβία, ενώ παρέμενε σοσιαλιστική, διατηρούσε σχέσεις και με τις δυτικές δυνάμεις, οι οποίες τη θεωρούσαν ένα σημαντικό παράγοντα στα Βαλκάνια λόγω της γεωπολιτικής της θέσης. Αυτή η πολιτική ισορροπία της Ιουγκοσλαβίας με τη Δύση, σε αντίθεση με τη σφιχτή σχέση της Σοβιετικής Ένωσης με την Ανατολική Ευρώπη, της επέτρεψε να αναπτύξει έναν ιδιαίτερο οικονομικό και κοινωνικό προσανατολισμό. Η αυτοκινητοβιομηχανία της Ιουγκοσλαβίας και η σχέση με την Ελλάδα. Η αυτοκινητοβιομηχανία της Ιουγκοσλαβίας ήταν ένας από τους τομείς στους οποίους η χώρα επένδυσε σοβαρά και κατάφερε να αποκτήσει μεγάλη σημασία κατά τις δεκαετίες του 1950 και του 1960. Η πιο χαρακτηριστική και αναγνωρίσιμη μάρκα ήταν η Ζάσταβα, η οποία έγινε γνωστή για τα μοντέλα της, όπως το Ζάσταβα 750, γνωστό και ως Fiat 600 στην Ελλάδα, το οποίο κατασκευάστηκε με άδεια από τη Fiat και αποτέλεσε το πρώτο ευρέως διαδεδομένο μοντέλο της χώρας. Το Ζάσταβα 750, που παράχθηκε σε χιλιάδες μονάδες, αποτέλεσε το αυτοκίνητο της καθημερινής χρήσης για πολλές οικογένειες στην Ιουγκοσλαβία, αλλά και σε άλλες χώρες όπως η Ελλάδα, όπου εισήχθη μαζικά τη δεκαετία του 1960. Η σχέση της Ιουγκοσλαβίας με την Ελλάδα κατά την περίοδο αυτή ήταν σημαντική και στρατηγική, καθώς οι δύο χώρες συνεργάζονταν στενά στους τομείς του εμπορίου και της βιομηχανίας. Η Ελλάδα αποτέλεσε έναν από τους βασικούς εισαγωγείς των αυτοκινήτων της Ζάσταβα και το Ζάσταβα 750 έγινε το σύμβολο της μικρομεσαίας τάξης στην Ελλάδα. Η Ιουγκοσλαβία, εκμεταλλευόμενη τη συνεργασία αυτή, εξασφάλισε μια σημαντική θέση στην ελληνική αγορά, ενώ το Fiat 600, το οποίο κατασκευαζόταν και από τη Fiat στην Ιταλία, έφερε την ευρωπαϊκή ποιότητα στην περιοχή των Βαλκανίων και ενίσχυσε την οικονομική συνεργασία. Ωστόσο, η πολιτική ατμόσφαιρα της εποχής και οι διαρκείς εντάσεις στην περιοχή επέφεραν και αρνητικά στοιχεία στη σχέση των δύο χωρών. Η πολιτική του Τίτο, που σε πολλές περιπτώσεις αμφισβητούσε την κυριαρχία της Ελλάδας, όπως στην περίπτωση του ζητήματος του ονόματος των Σκοπίων, προκάλεσε έντονες αντιδράσεις. Ο Τίτο, για λόγους που σχετιζόταν με την εσωτερική πολιτική της Ιουγκοσλαβίας, αναγνώρισε το κράτος των Σκοπίων ως λαϊκή δημοκρατία της Μακεδονίας και προώθησε τη χρήση του όρου Μακεδονία για το συγκεκριμένο κρατήδιο. Αυτό το γεγονός εξόργησε την Ελλάδα, καθώς θεώρησε ότι ο όρος Μακεδονία ανήκει αποκλειστικά στον ελληνικό πολιτισμό και ιστορία, προκαλώντας έντονες διπλωματικές εντάσεις. Η επιρροή της Ιουγκοσλαβίας στην περιοχή των Βαλκανίων υπήρξε καθοριστική για τις πολιτικές εξελίξεις, αλλά και για την ανάπτυξη της βιομηχανίας, η οποία παρά την οικονομική δυσχέρεια της εποχής κατάφερε να δημιουργήσει ένα σύστημα παραγωγής που εξασφάλιζε θέσεις εργασίας και προοπτικές ανάπτυξης. Η εσωτερική κατάσταση στην Ιουγκοσλαβία, η κοινωνία αλλά και η οικονομία. Η πολιτική του Τίτο βασίστηκε σε μια ιδιαίτερη μορφή σοσιαλισμού γνωστή ως αυτοδιαχείριση, που προώθησε την ιδέα της εργατικής συμμετοχής στη διοίκηση των εργοστασίων αλλά και των επιχειρήσεων. Αυτό το σύστημα, παρότι θεωρήθηκε πρωτοποριακό και έδινε στην εργατική τάξη μεγαλύτερη αίσθηση ελέγχου, στην πράξη
παρουσίασε σημαντικές δυσλειτουργίες όπως χαμηλή παραγωγικότητα, σπατάλη πόρων και διοικητική αναρχία. Η οικονομία της Ιουγκοσλαβίας, ειδικά τις δεκαετίες του 60 και του 70, στηρίχθηκε σε μεγάλο βαθμό στις εξαγωγές, στο δανεισμό από τη Δύση και στα εμβάσματα των Ιουγκοσλάβων μεταναστών που εργάζονταν σε χώρες όπως η Γερμανία. Η βιομηχανία και ιδιαίτερα η αυτοκινητοβιομηχανία μέσω της Ζάσταβα αλλά και άλλων εργοστασίων αποτέλεσε σύμβολο ανάπτυξης και εθνικής αυτάρκειας. Το εργοστάσιο της Ζάσταβα στο Κραγκούγεβατς δεν ήταν μόνο μια βιομηχανική εγκατάσταση. Ήταν σύμβολο εθνικής υπερηφάνειας με το σύνθημα «Ένα αυτοκίνητο για κάθε εργατική οικογένεια» να γίνεται πραγματικότητα. Η συνεργασία με την Ιταλική Fiat ήταν καθοριστική. Η Fiat παρήχε τεχνογνωσία, εξαρτήματα και σχέδια, ενώ η Ζάσταβα κατασκεύαζε τα αυτοκίνητα σε μαζική παραγωγή. Το Fiat 600 έγινε Ζάσταβα 750, το Fiat 128 έγινε Ζάσταβα 101, ενώ στα τέλη της δεκαετίας του 80 η Ζάσταβα ξεκίνησε την παραγωγή του Yugo, ενός μικρού αυτοκίνητου που προοριζόταν για εξαγωγές κυρίως στη ΣΥΠΑ. Το Yugo ήταν το πιο φιλόδοξο project της Ζάσταβα. Εισήχθη στη ΣΥΠΑ το 1985 με τιμή κάτω από $4.000. Στην αρχή ενθουσίασε τους καταναλωτές με τη χαμηλή του τιμή, όμως γρήγορα έγινε στόχος επικρίσεων για την ποιότητα, την αξιοπιστία και την ασφάλεια. Παρ' όλα τα αυτά, πουλήθηκαν πάνω από 140.000 μονάδες στη ΣΥΠΑ μέχρι τη δεκαετία του 90. Στη Δύση, η Ιουγκοσλαβία προβλήθηκε ως ένα παράδειγμα σοσιαλιστικής επιτυχίας με ανθρώπινο πρόσωπο και τα αυτοκίνητά της, παρά τα προβλήματα, θεωρούνταν προϊόντα ενός πειράματος που ξεπερνούσε τα παραδοσιακά μπλοκ του ψυχρού πολέμου. Η σχέση με την Ελλάδα, συνεργασία αλλά και σύγκρουση. Η Ελλάδα, ως γειτονικό κράτος και μη κομμουνιστική χώρα, διατηρούσε εμπορικές σχέσεις με την Ιουγκοσλαβία. Η συνεργασία τους εστιάστηκε κυρίως στο εμπόριο, στον τουρισμό, πολλοί Έλληνες επισκέπτονταν την Ιουγκοσλαβία και το αντίθετο, αλλά και στην εισαγωγή προϊόντων όπως το Ζάσταβα στη χώρα. Ωστόσο, η πολιτική ένταση ήταν παρούσα και έντονη. Το πιο χαρακτηριστικό σημείο σύγκρουσης ήταν το μακεδονικό ζήτημα. Ο Τίτο, για εσωτερικούς λόγους συνοχής, αποφάσισε να δώσει συνταγματική υπόσταση στη σοσιαλιστική δημοκρατία της Μακεδονίας, μία από τις 6 ομόσπονδες δημοκρατίες της Ιουγκοσλαβίας, προωθώντας την αναγνώρισή της ως έθνους με δική του γλώσσα και ταυτότητα. Η κίνηση αυτή θεωρήθηκε από την Ελλάδα ως πολιτική πρόκληση και νοθεία της ιστορικής αλήθειας, αφού επιχείρησε να οικειοποιηθεί τον ελληνικό πολιτισμό της Μακεδονίας και του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Το όνομα Μακεδονία, η χρήση συμβόλων, ακόμη και η διδασκαλία στα σχολικά εχειρίδια των Σκοπίων θεωρήθηκαν εχθρικές ενέργειες απέναντι στην Ελλάδα και αποτέλεσαν σοβαρό εμπόδιο στις ελληνο-ιουγκοσλαβικές σχέσεις. Η διάλυση της Ιουγκοσλαβίας και η κληρονομιά του Τίτο. Μετά τον θάνατο του Τίτο το 1980, η Ιουγκοσλαβία εισήλθε σε περίοδο πολιτικής αποσταθεροποίησης. Οι εθνικές αντιθέσεις που είχε καταφέρει να συγκρατήσει με σιδερένια πειθαρχία ξέσπασαν με πρωτοφανή ένταση. Η δεκαετία του 90 έφερε τους πολέμους της Ιουγκοσλαβίας, την αιματοχυσία, την εθνοκάθαρση και τη διάλυση μιας χώρας που στα χαρτιά φαινόταν λειτουργική. Η αυτοκινητοβιομηχανία κατέρευσε μαζί με το κράτος. Η Ζάσταβα βομβαρδίστηκε το 1999 από το ΝΑΤΟ κατά τον πόλεμο του Κωσόβου και ποτέ δεν ανέκαμψε πλήρως. Το 2008 η Fiat εξαγόρασε μέρος του εργοστασίου, τερματίζοντας έτσι την εποχή της Ζάσταβα. Ο Τίτο, αν και έχει μείνει στη μνήμη πολλών ως ηγέτης με διεθνές κύρος, σήμερα προκαλεί διχογνωμίες. Κάποιοι τον τιμούν για τη σταθερότητα που εξασφάλισε, άλλοι τον κατηγορούν για αυταρχισμό και για την τεχνητή ένωση εθνών που τελικά οδηγήθηκε σε αιματοχυσία. Η ιστορία της Ιουγκοσλαβικής αυτοκινητοβιομηχανίας και η σχέση της χώρας με την Ελλάδα δεν μπορούν να αποκοπούν από το ευρύτερο πολιτικό αλλά και ιστορικό πλαίσιο. Η Ιουγκοσλαβία υπήρξε ένα μοναδικό πείραμα και ο Τίτο ένας ιδιόρυθμος ηγέτης που σφράγισε την εποχή του θετικά και αρνητικά. Η συμβολή της χώρας στην αυτοκίνηση με αυτοκίνητα όπως το Ζάσταβα 750 και το Yugo άφησε το δικό της αποτύπωμα, όμως επισκιάστηκε από πολιτικές επιλογές που έθεσαν σε δοκιμασία την εθνική ακεραιότητα της Ελλάδας. Το τέλος της Ζάσταβα δεν ήταν απλώς το τέλος μιας αυτοκινητοβιομηχανίας. Ήταν το τέλος ενός οράματος. Η διάλυση της Ιουγκοσλαβίας, οι σκιές του πολέμου και η αποτυχία της ουδετερότητας του Τίτο άφησαν πίσω τους εγκαταλελειμμένα εργοστάσια και σβησμένα όνειρα. Τα Ζάσταβα άρχισαν να σαπίζουν, όπως και η ενότητα μιας χώρας
που έπαιξε διπλωματικά σε 2 ταμπλό και τελικά έχασε. Και κάπου εκεί, κάτω από τη σκόνη της ιστορίας, μένει η ανάμνηση ενός εθνικού αυτοκινήτου που προσπάθησε να ενώσει λαούς πριν τους χωρίσει η πολιτική. Ίσως τελικά το πιο βαρύ φορτίο που κουβάλισαν τα ζάσταβα δεν ήταν οι επιβάτες τους, αλλά η ίδια η ιστορία.